Ωραία. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι επειδή από Δευτέρα ξεκινούν οι έλεγχοι από τα κλιμάκια του ΣΕΠΕ, δηλαδή του Σώματος Επιθεωρητών Εργασίας και του ΕΟΔΗ, ώστε οι υπάλληλοι να κάνουν τεστ υποχρεωτικά και κάπου θα αρχίσουν να βάζουν πρόστιμα και να κυνηγούν τους υπαλλήλους. Τους επιχειρηματίες αυτή τη στιγμή δεν τους κυνηγούν, γιατί ξέρουν ότι ο επιχειρηματίας είναι πολύ πιο σκληρός και λιγότερο ευάλωτος από τον υπάλληλο, οπότε γνωρίζουν ότι πιέζοντας την επιχείρηση, ο επιχειρηματίας δια της ισχύως του θα επιβάλλει στους υπαλλήλους, μπλοκάροντάς τους κάθε μορφή αντίστασης, διότι ο υπάλληλος δεν μπορεί να αμυνθεί απέναντι στον εργοδότη, διότι μπορεί να χάσει τη δουλειά του. Δεν είναι δημόσιο όπου η δουλειά είναι εξασφαλισμένη, είναι ιδιωτικός τομέας, όπου ο εργοδότης μπορεί να μην μπορεί να επιβάλλει νομίμως το τεστ, αλλά μπορεί να πει αύριο ότι ξέρω εγώ δεν έχεις ωραίο χρώμα σακάκι ή το μουστάκι σου δεν είναι καλά τσιγκελωμένο ή ξέρω εγώ πετάει μια τρίχα και οτιδήποτε άλλο και να σε απολύσει χωρίς να δώσει λογαριασμό σε κανένα. Άρα λοιπόν πιέζοντας τις επιχειρήσεις ξεκινούν να πιέζουν τους υπαλλήλους για να βγάζουν πάλι άπειρα τεστ, να βγάζουν πάλι άπειρα κρούσματα, γιατί όπως βλέπουμε μειώθηκαν και οι αριθμοί των κρουσμάτων και οι αριθμοί των νεκρών και όλα και δεν μπορούν να δικαιολογήσουν απολύτως τίποτα και πέφτει το παραμύθι τους. Οπότε ετοιμάστηκε εδώ η μήνυση κατά των υπαλλήλων του Σώματος Επιθεωρητών Εργασίας και των υπαλλήλων του ΕΟΔΗ που θα διανοηθούν, επαναλαμβάνω, που θα διανοηθούν να μπουν στο μαγαζί και καλά θα κάνει και καλά θα κάνει να το βλέπει λίγο ο κάθε εργοδότης, ο οποίος και αυτό συμφωνεί και θέλει να προστατεύσει τους υπαλλήλους του, ώστε όταν θα πάνε οι υπάλληλοι αυτού του σώματος για να επιβάλλουν τα πρόστιμα, να τους πούνε σε απλά ελληνικά ότι έχουν λίγα δευτερόλεπτα να εξαφανιστούν πριν κληθεί το 100, η άμεσος δράση το 112 και πάνε φυλακή με τη διαδικασία του αυτοφόρου. Αυτό πρέπει να ξέρουν οι επιχειρηματίες, οι υπάλληλοι των καταστημάτων και οι εργαζόμενοι που θα πάνε να επιβάλλουν τα πρόστιμα, ότι τους περιμένει φυλακή. Τελείωσε πλέον το παραμύθι. Τελείωσε πλέον το αφήγημα. Από εδώ και πέρα έχουμε τη συνταγματική νομιμότητα. Πάτε φυλακή για τουλάχιστον 15 χρόνια. Αλίμονό σας. Αυτό πρέπει να το χωνέψουν και πρέπει και οι πάλι να το χωνέψουν τη δύναμη που έχουν. Και έχουμε και ένα επιπλέον όπλο τώρα. Άνοιξαν τα δικαστήρια, που σημαίνει τι πράγμα? Ότι μπορούμε να προχωρήσουμε και σε αγωγές. Μέχρι τώρα σας έλεγα προσοχή στις μηνύσεις. Με φιδό και μόνο όταν μπορούν να επιτύχουν κάποιο συγκεκριμένο στόχο. Εάν δεν μπορούν, δεν έχει νόημα να κάνουμε μήνυση. Τώρα που ξεκινάνε οι αγωγές και που θα ανεβάσω και στο blog τις αγωγές, τα υποδείγματα για να μπορούν να τα χρησιμοποιήσει οποιοσδήποτε, σας λέω βροχή οι αγωγές. Πάρτε τους τα μαλλιά της κεφαλής τους. Μην τους αφήνετε σε χλωρό κλαρί. Αγωγή επάνω στην αγωγή. Και επειδή ακούγεται το παραμύθι ότι δεν έχουμε δικηγόρους, ναι, δεν έχουμε δικηγόρους για μηνύσεις, γιατί κανένας δικηγόρος δεν θέλει να μπλέξει. Αλλά για αγωγές, όταν θα πεις του δικηγόρου μισά-μισά ή δώσε μου ένα 2 χιλιάρικα και ότι βγάλεις κέρδος δικό σου και ζήτα 5-10 χιλιάρικα και πάρε ό,τι μπορείς, που σημαίνει ότι όταν ο δικηγόρος θα βλέπει ότι μέσα σε 3 μήνες, 4 που τελεσιδική αγωγή θα βγάλει 3-4 χιλιάρικα από τον έναν και άμα έχει 5 πελάτες, 3-5-15 χιλιάδες μέσα σε ένα τρίμηνο που αυτά δεν μπορούσε να τα ονειρευτεί ούτε στα καλύτερα όνειρά του, εκεί πλέον θα ξεχάσει τα παραμύθια. Για τα χρήματα όλοι θα μπουν στο κόλπο, διότι μέχρι και τον Χριστό πουλήσαν για το χρήμα. Και μην ξεχνάμε αυτό που λένε και οι κομμουνιστές. Ο καπιταλιστής θα σου πουλήσει το σκοινί που θα τον κρεμάσεις. Όταν λοιπόν τώρα ανοίγει ο ασκός του αιώλου
και μπαίνει στη μέση ο παράγοντας χρήμα που είναι υπερόπλο, τελείωσε το παραμύθι. Αγωγές παντού. Και αν θέλει, ας βάλει ο δικηγόρος και τα παράβολα, ούτως ή άλλως θα τα βγάλει υπερπολαπλάσια. Δεν είναι ανόητος. Και μπορούν να κάνουν και ομάδες οι πολίτες για τα παράβολα, διότι μετά ακολουθεί τσουνάμι χρήματος. Αυτοί οι οποίοι κάναν το λάθος να εμποδίζουν τα παιδιά να μπουν στην τάξη, να κόβουν πρόστιμα για μάσκες και για μετακινήσεις ή τώρα για τεστ, θα βρεθούν στο δρόμο ζητιάνοι μέσα στο καλοκαίρι και εμείς θα κάνουμε διακοπές στο Ντουμπάι. Το λέω ομά. Θα πέσει χρήμα από τον καθέναν, όχι μόνο από τον ένα δάσκαλο, από όλους. Είναι συμμορία, το ίδιο και οι αστυνομικοί. Είναι εγκληματική οργάνωση, έχουν δομή, έχουν οργάνωση, έχουν ιεραρχία. Από τον καθένα 5-10 χιλιάρικα ρίξτα, να πάω διακοπές στο Ντουμπάι, να καταλάβεις τι σημαίνει πονάω. Να το νιώσεις και εσύ στο πετσί σου, όχι κοιτάς τη δουλίτσα σου, τη δική σου την κονόμα και με εξαθλιώνεις εμένα, μου κλείνεις το μαγαζί, με κλειδώνεις μέσα, με φημώνεις για να είσαι εσύ εντάξει και εγώ να περνάω του λιναριού τα πάθη. Τώρα θα πληρώσεις. Είναι η ώρα της πληρωμής. Και αν κάποιος επιμένει, ούτε τσαμπουκάδες, ούτε βία, ούτε τίποτα. Ευγενικά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Δώσε μου κι άλλο 10.000. Και όταν απειλούνε θα σου κόψω πρόστιμο, η απάντηση είναι μία. Μολόν δόσμη. Μολόν δόσμη. Έλα να μου το δώσω αν έχεις τα κότσια. Έλα να μου δώσεις το 10.000, εμένα δεν με χαλάει. Και μάλιστα σε περίοδο κρίσης μέχρι στιγμής στέγνονα το ψωμί και το έκανα παξιμάδι για πληρώνω το μισθό σου. Και έμεινα στον δρόμο άνεργος. Τώρα είναι η ώρα που θα πληρώσεις εσύ. Θα τα πληρώσεις όλα αυτά. Διότι δεν με σεβάστηκες. Δεν σεβάστηκες εμένα τον εργοδότη σου. Εμένα που σε πληρώνω. Δεν τίμησες τον όρκο σου στο Σύνταγμα. Έγινες πρετοριανός των κυβερνώντων. Ντρόπιασες το επάγγελμά σου, το λειτουργήμά σου. Είναι ώρα απόδοσης ευθυνών. Βροχή τις αγωγές. Πάρτε τους τα πάντα, πετάξτε τους στον δρόμο, να καταλάβουν τι σημαίνει μένω στον δρόμο. Να το νιώσουν στο πετσί τους, ώστε το Σεπτέμβριο που θα μιλάνε για υποχρεωτικά εμβόλια, να ξέρουν ότι και θα πεταχτούν κι άλλοι στον δρόμο αν το διανοηθούν. Και εννοείται φυσικά μαζί με τις αγωγές και ασφαλιστικά μέτρα του μπλοκάρουμε την περιουσία. Να βλέπει να μπαίνει ο μισθός του κάθε μήνα μέσα και να μην μπορεί να τον αγγίξει. Γιατί να ξέρουν ότι θα τον πάρουμε εμείς. Ότι δουλεύει πλέον για μας. Όχι είναι ο υπάλληλος που παίρνει, μένουμε σπίτι ασφαλής, διότι τα κορόιδα πληρώνουνε. Και τα κορόιδα ματώνουνε. Τώρα η σειρά να ματώσετε εσείς για να περάσουμε εμείς καλά στο Ντουμπάι. Αυτά ήθελα να πω. Ευχαριστούμε τον Φώτη. Καταλαβαίνουμε όλη την αγωνία που εκφράζει ο Φώτης Γιωβανόπουλος, ένας ευαίσθητος Έλληνας ακτιβιστής και ο οποίος έχει δουλέψει και έχει δώσει μία σειρά εγγράφων τα οποία μπορούν να χρησιμοποιούνται. Πολλά από αυτά έχουν ανέβει και στην ιστοσελίδα του δικτύου. Με την ευκαιρία αυτή να πούμε τι έχει σχεδιαστεί αυτή τη στιγμή στην κατεύθυνση αυτή που αναφέρει και ο Φώτης Γιωβανόπουλος, ότι, και θα το δούμε μετά περισσότερο, έχει ξεκινήσει και εντός των ημερών δημιουργείται μια αστική εταιρεία από γονείς και εργαζόμενους, η οποία θα αναλάβει να στηρίξει όλον αυτόν τον νομικό αγώνα για να μην είναι μόνος του ο κάθε Έλληνας που θέλει να αντισταθεί σε αυτό τον παραλογισμό. Ακριβώς. Και είναι μπορεί κάλλιστα γεγονός... αυτή, άμα μπορέσει και δημιουργηθεί ένας τέτοιος φορέας, να προασπίζεται και ο υπάλληλος. Διότι θα ξέρει ότι από πίσω του θα έχει δικηγόρους που θα διεκδικούν τρελές αποζημιώσεις. Αν εγώ χάσω τη δουλειά μου επειδή κάποιος επιθεωρητής εκβιάζει την εταιρεία και η εταιρεία υποκύπτει, εξαιτίας του αυτός θα πληρώσει τα σπασμένα. Αυτός θα με πληρώνει για 1 χρόνο 2 που έχασα τη δουλειά μου, το μισθό μου. Να το ξέρει αυτό, ότι το πρόστιμο μεταφράζεται σε απώλεια περιουσίας.
ότι εκείνη τη στιγμή που θα βγάλει το μπλοκ υπογράφει την καταδίκη του. Ωραία. Στην κατεύθυνση αυτή λοιπόν θα κινηθεί αυτή η εταιρεία, η οποία εντός της εβδομάδος θα έχει πάρει σάρκα και οστά. Δουλεύουν αυτή τη στιγμή οι νομικοί και ετοιμάζουν το καταστατικό της. Θα το παρουσιάσουμε την Παρασκευή ή και σε μια έκτακτη συνάντηση πιο πριν, με σκοπό δικηγόροι οι οποίοι είναι αποφασισμένοι να στηρίξουν αυτόν τον αγώνα θα εκπροσωπούν πλέον σε όλη την Ελλάδα τους ανθρώπους και θα τρέχουν να τους στηρίζουν, ώστε να λυθεί και το πρόβλημα αυτό που ανέφερε και ο Φώτης Γιωβανόπουλος, ότι πολλοί άνθρωποι που θέλουν να κάνουν ένα νομικό αγώνα δεν βρίσκουν δικηγόρους. Η εταιρεία αυτή θα είναι ο χώρος από τον οποίο θα παίρνουν στήριξη σε όλο αυτό τον αγώνα. Θα δείξουμε κάποια σημεία και θα καταλάβουν και οι δικηγόροι αυτή τη στιγμή ότι θα χάσουν τρελά λεφτά εάν δεν προλάβουν. Θα την πληρώσουν και αυτή την ύφη. Το θέμα είναι, βέβαια, ο Φώτης το λέει από την αγωνία του, εμείς δεν θέλουμε να πούμε ότι αυτό αποσκοπεί, και δεν το εννοεί και έτσι ο Φώτης Γιωβανόπουλος, το καταλαβαίνουμε, ότι προσπαθεί να εκμεταλλευτεί αυτό που τουλάχιστον κάποιοι δικηγόροι ή όποιοι άλλοι αντιλαμβάνονται, δηλαδή το οικονομικό σχέλος. Μα δεν είναι δυνατόν ο δικηγόρος να εκπροσωπεί τον χειρότερο εγκληματία και να αρνείται να στηρίξει τα συμφέροντα του πολίτη, έστω και αν κάνει λάθος. Του στερεί το δικαίωμα στην εκπροσώπηση. Είναι σαφές αυτό.